τι κάνουμε? Καλημέρα. Τι θα κάνουμε σήμερα εδώ μαζί με τη γιαγιά μου? Πυροσκή. Λοιπόν, θα φτιάξουμε πυροσκή. Ναι. Τα κλασικά. Τα κλασικά ρώσικα πυροσκή. Ρώσικα. Ρώσικα πυροσκή. Και όχι ποντιακά που λένε πολύ. Δεν υπάρχουν ποντιακά πυροσκή, είναι κατακοτήτως είναι από τη Ρωσία. Ναι, και Συνέχισε. έπειτα υπάρχει και στη Λευκορωσία και στην Ουκρανία, έχει πάει και στην Πολωνία και έχει φτάσει και μέχρι Αμερική. Γιατί? Από τότε που ήταν οι πρόσφυγες και οι μετανάστες Που φέρανε και τα πυροσκή στη χώρα τους. Αυτά. Ότι υπάρχουν με πυροσκή που φτιάχνονται με διάφορες γεμίσεις, έτσι. Ο καθένας ό,τι θέλει. Τι γέμιση θέλει? Στήρι, πατάτα, κιμά, πατάτα με μανιτάρια, Είναι τύπου έχεις σουβλάκι και βάζεις ό,τι θέλεις μέσα. λουκάνικα, τυρί, μεγαλοπούλα. Εμείς σήμερα έχουμε φτιάξει Πόσο ειδών και εσείς υπάρχουν? ο καθένας ό,τι θέλει φτιάχνει. Ό,τι και γλυκά φτιάχνονται και πολλά. Μέχρι και με σπανάκι φτιάχνουνε και με λαχανικά φτιάχνουνε και σκέτο με το λάχανο. Ο καθένας ό,τι θέλει. Δεν μ' αρέσει καθόλου το σπανάκι. Με φάβα, με φασόλια, διάφορα. Δηλαδή τώρα τι ξεκινάμε εμείς το ζύμωμα, έτσι. Εμείς τι έχουμε ετοιμάσει εδώ, πες το εσύ Βλαντίμηρε, τι έχουμε ετοιμάσει? Αυτός είναι ο κιμάς. Ο κιμάς, μαγειρεμένος κιμάς. Μαγειρεμένος κιμάς. Εδώ είναι τυρί με σαλάμι για την άλλη γεύση. Τυρί με γαλοπούλα. Γαλοπούλα. Ναι. Και εδώ έχουμε μανιτάρια τσιγαρισμένα με κρεμμύδι και πατάτα πιουρές. Έτσι. Η δικιά μου δήμη, εγώ ξέρω ότι μέσα στο ίντερνετ υπάρχουν πολλές συνταγές. Εγώ η δικιά μου συνταγή βασίζεται η βάση είναι ο ζωμός από πατάτα. Μπορείτε να πείτε, αφού σήμερα εγώ δεν θέλω να κάνω με πατάτα πυροσκή, γιατί να βγάζω πατάτα? Ναι, την πατάτα μπορείτε μετά να την φάτε σαν σαλάτα, με ρίγανη, με λαδάκι. Εγώ πάντα βάζω το ζωμό. Το πυροσκή βγαίνει πολύ τραγανό και δεν παίρνει πολύ λάδι. Σήμερα εγώ θα σας δείξω όχι με γραμμάρια, θα βάλουμε με κούπες, για πιο εύκολο. Έχουμε ήδη ετοιμάσει το ζωμό, ζάχαρη, αλάτι, αλεύρι, μαγιά και λαδάκι. Αυτά. Και ξεκινάμε. Βάζω 2 κούπες ζωμό. Δεν είναι καμιά τυχαία, έτσι. Πόσα χρόνια είσαι σε αυτό το κομμάτι? Είμαι πολλά χρόνια, πάνω από 30 χρόνια. Λοιπόν, βάλει και λίγο μισή κούπα νερό δηλαδή εδώ. Παγωμένο, σωστό. Παγωμένο. Γιατί ο ζωμός πρέπει να είναι στη θερμοκρασία που να αντέχει το χέρι σας. Έτσι. Αν θα είναι πολύ ζεστός, θα μας καεί η μαγιά. Λοιπόν, πρωτού ξεκινήσουμε θα βάλουμε 2 κουταλίτσες αλεύρι. Θα βάλουμε λίγη ζάχαρη. Έτσι. Αυτά κάνουμε τα πάντα όλα τώρα για να γίνει τη ζύμη. Να γίνει η ζύμη. Θα δοκιμάσω και τη θερμοκρασία. Αν είναι πολύ ζεστό, ακόμα δεν θα μπορέσω να βάλω τη μαγιά. Άρχισα να μηνώ. Είναι ωραία. Βάζω και 50 περίπου γραμμάρια μαγιά. Πάρ' το αυτό, Βλαντίμηρε, βάλ' το από στην άκρη, δεν θα πρέπει. Βεβαίως! Τη ζάχαρη και το αλεύρι το βάζουμε στη μαγιά να αρχίσει να δουλέψει. Αφήνουμε περίπου 5-10 λεπτά να αρχίσει να δουλεύει η μαγιά. Πολλές φορές δεν χρειάζεται και 10 λεπτά. Αυτό αμέσως αρχίζει και δουλεύει. Βγάζει πουρπουρίτα. Εδώ τι έχουμε άλλο να μπορούμε να κάνουμε? Εδώ έχουμε ετοιμάσει και το τηγάνι με το μπόλικο λάδι. Το λάδι πρέπει να το έχουμε μπόλικο. Να κολυμπάει μέσα το πυροσκή όταν θα το τηγανίζουμε. Έτσι. Επίσης μπορεί να αρχίσουμε να υδρώνουμε. Γιατί καθόμαστε όμως μέσα στη
450 γραμμάρια, άρα κάπου το ζωμός μας πει 500 γραμμάρια. Έτσι, σε αυτή την ποσότητα βάζω 2 κουταλίτσες αλάτι με έτσι ίσιες χωρίς σκόμα και μετά βάζουμε και 2 κουταλίτσες ζάχαρη. Και βάζουμε και μετά αλεύρι. Το αλεύρι θα σας πω μετά. Αλευράκι, τι ψάχνουμε. Η κουπίτσα. Δώσε μου άλλη μια τέτοια κούπα που έχεις. Δώσε μου αυτή. Ναι. Βάζουμε το αλεύρι. Το αλεύρι θα σας πω ακριβώς πόσο θα μου πάρει όταν θα τελειώσω το ζύμωμα. Από τόσο νερουλό μαζί με το αλεύρι τώρα γίνεται πηχτό. Δεν θα το κάνουμε πολύ φυκτό. Και άρα να πούμε για το πυροσχή. Τι ξέρεις. Τα μπερδεύω. Μ' αρέσει και το τσιμπουρέκι που είναι σαν τύπου πυροσχή. Το τσιμπουρέκι δεν φτιάχνεται με μαγιά. Το τσιμπουρέκι φτιάχνεται χωρίς μαγιά. Εκεί μπορείς να βάζεις και ένα αυγό στο ζυμάρι και το κάνεις λίγο πιο σφιχτό. Δεν φτιάχνεις έτσι τέτοια ζυμάρι όπως το φτιάχνεις με μαγιά. Πάμε! Βάλε. Θέλεις? Βάλ' το όλο. Δηλαδή μέχρι τώρα μας πήγε 3 κούπες, έτσι, περίμενε, θα σου πω εγώ. Φουλ 3 κούπες. Φουλ 3 κούπες. Δηλαδή, ό,τι κούπα χρησιμοποιήσετε, τέτοια κούπα θα χρησιμοποιήσετε και μέχρι τέλος. Για να μην αλλάζει η ποσότητα. Να μην αλλάζει η ποσότητα. Λοιπόν, μέχρι τώρα πήγανε 3 κούπες, έτσι. Είναι η τετάρτη. Θα βάλεις το μισό. Το μισό. 3,5 κούπες. Βάλε το όλο. Αυτό είναι. Εγώ βλέπω ότι δεν θα χρειαστεί το άλλο. Τώρα τα πυροσχή τα ξέρουν και οι ντόπιοι. Τα ξέρουν όλοι. Ναι, και τους αρέσει πάρα πολύ το πυροσχή. Υπάρχει παντού πλέον, όλη η Ελλάδα το γνωρίζει. Αλλά ρώσικο είναι. Η καταγωγή τους όπως λένε. Αλλά επειδή το φτιάχνουν οι δικοί μας υπόγειοι και οι δικοί μας υπόγειοι το πήραν από τους Ρώσους που ζούσαμε εμείς εκτός Ελλάδος. Τώρα προσθέτουμε και στο τέλος 2-3 χούφτες λάδι, έτσι. Και το ζυμώνουμε μέχρι τέλος. Το ζυμώνω έτσι καλά το ζυμάρι. Μπορεί λίγο για να κολλάει στο χέρι. Επειδή αν θα το κάνετε πιο σφιχτό, δεν θα φουσκώσει καλά. Θα είναι έτσι και θα αργήσει το φούσκωμα, έτσι. Θα δείξεις και λίγο το ζυμτό. Αυτό. Βλέπετε. Πριν ήταν νερουλό, τώρα έγινε. Ναι, δεν χρειάζεται να το κάνετε πιο σφιχτό. Επειδή και όταν θα φουσκώσει, αυτό θα πήξει λίγο. Και θα δουλεύετε πολύ εύκολα. Έτσι, τώρα έχω εδώ ετοιμάσει και λίγο ακόμα αλεύρι, το ρίχνω λίγο από πάνω. Ναι, και με μία πετσέτα μπορείτε να βάλετε και ένα ήλιο από πάνω. Τρίζει και το τραπέζι. Τρίζει και το τραπέζι μας. Αυτά. Και αφήνουμε το ζυμάρι να γίνει. Θέλουμε περίπου... Αυτό θα φουσκώσει δηλαδή. Αυτό θα φουσκώσει, θα διπλασιάσει. Δηλαδή είναι έτσι. Ναι. Και θέλουμε περίπου 30 λεπτά. Μισή ωρίτσα. Ναι, σε 30 λεπτά θα κάνουμε κάποιες ακόμα προετοιμασίες που χρειαζόμαστε και θα ξεκινήσουμε. Οπότε τα λέμε σε μισή ώρα. Τα λέμε σε μισή ώρα. Το ζυμάρι είναι έτοιμο. Το ζυμάρι έχει ήδη φουσκώσει, είναι Αλλά έτοιμο. το είχαμε κλείσει. Με σελοφάν, με μεμβράνη. Με μεμβράνη, ναι. Βάλαμε και μία πετσέτα από πάνω. Να μην μας κρυώσει η ζύμη και να λειτουργήσει η μαλλιά σωστά. Έτσι, όπου τι ωραίο ζυμάρι μας βγήκε. Έτσι. Πετάω. Ναι, το πετάς εδώ χρειαζόμαστε. Τώρα παστα λίγο τα χέρια μου με το λαδάκι. Ξαναδουλεύω το ζυμάρι. Γιατί αυτό? Για να ξαναρχίσει να δουλέψει ξανά να φουσκώσει. Να λειτουργήσει πιο καλά η μαλλιά. Τώρα που το πήραξες, έπεσε το φούσκωμα. Το φούσκωμα έπεσε. Θα ξεκινήσω εγώ εδώ να δουλέψω. Θα σας πει λίγο
και την ιστορία ο Βλαντίμηρος ακόμα. Εδώ πάσα λίγο το μπάγκο, το τραπέζι μας με λίγο αλάτι, με λίγο λάδι, συγγνώμη, με λίγο λαδάκι, έτσι. Άρα θα κάνεις κομματάκι και θα βάζεις μέσα τα υλικά. Παίρνω ένα κομμάτι, το υπόλοιπο το βάζω εδώ. Στο μεταξύ, έχουμε ανάψει και το τηγάνι με το λαδάκι σιγά σιγά να ζεσταθεί. Έτσι. Και τώρα θα πλάθω το ζυμάρι σε κομματάκια μέγεθος που θέλουμε εμείς. Αν θέλετε πιο μεγάλα, τα κάνετε πιο μεγάλα. Αν θέλετε πιο μικρά, τα κάνετε πιο μικρά. Μην τα κάνουμε και τεράστια και τρώμε μια ώρα. Όχι, εγώ συνήθως τα κάνω σε τέτοια μπαλάκια. Περίπου 40-50 γραμμάρια. Έτσι. Και θα σας πει τώρα και ο Βλαντίμηρος ακόμα κάτι για τα πυροσκή. Να σας πω ότι είναι μεγάλη ιστορία τα πυροσκή. Να πούμε από πού ήρθανε. Λοιπόν, στην ουσία λέμε ότι έχει έρθει από τη Ρωσία μέσα από τους Πόντιους εδώ στην Ελλάδα. Δεν είναι έτσι. Το πυροσκή ερχότανε από παλιά, τότε που η Κωνσταντινούπολη ανήκε στην Ελλάδα, μέσα από τους έμπορους με... Κάνανε αντάλλαγμα στο εμπορευμά τους. Ναι, μέσα από τη Μαύρη Θάλασσα ερχόντουσαν οι Ρώσοι τότε στην Ελλάδα και κάνατε μεταγένες, πληρώνανε κλπ. Με το πυροσκή. Το πυροσκή η λέξη από πού προέρχεται. Αυτό πότε ήταν βασικά, το 1000? Πολλά χρόνια. Το ξεκίνησε η ιστορία από 1300, από 1400. Τόσο πίσω μιλάμε. Ναι. Η λέξη πυρ. Πυροσκή πυρ. Τι σημαίνει το πυρ? Στα ελληνικά σημαίνει γιορτή. Είναι από σλάβικη ρίζα. Σλάβικη ρίζα. Λέγεται πυρ. Στα ελληνικά σημαίνει γιορτή. Αυτά τα φτιάχνανε όταν υπήρχε κάποια γιορτή. Τα φτιάχνανε σε πολύ μεγάλο μέγεθος και πρόσφεραν έτσι σαν κέρασμα. Και μετά... Εδώ πέρα στην Ελλάδα έχει έρθει ως σνακ. Και τώρα το... Είναι απλά σνακ. Ενώ αυτό μπορεί θεωρείται τώρα κανονικό φαγητό. Όχι, δεν είναι φαγητό, είναι σνακ. Με το καφέ, με το τσάι. Ή όταν πας κάπου στην εκδρομή, παίρνεις μαζί σου. Τρώγονται και παγωμένα. Τρώγονται και παγωμένα. Ένα-δύο. Αλλά πάντα είναι διαφορετικό το φρέσκο, έτσι. Θα κάνω έτσι, τα αφήνω εδώ για να φουσκώσουν. Πάλι τον κόλλο από εδώ, Βλαντίμηρε. Για να φουσκώσουν. Επειδή το πυροσκή μπορεί να φαίνεται ένα εύκολο πράγμα. Αλλά το πυροσκή δεν είναι εύκολο. Το πυροσκή θέλει, εκτός από τη μαστοριά, θέλει και να βάλεις και μεράκι μέσα. Στο δικό σου που έχεις. Πολλοί άνθρωποι ζητάνε και τις συνταγές, τους λες και μετά λένε δεν πέτυχε επειδή δεν πέτυχε. Πρέπει να βάλεις και το μέσα σου που έχεις. Και να έχεις την κατάλληλη θερμοκρασία ώστε να φουσκώσει σωστά. Να φουσκώσει σωστά, να δουλέψει η μαγιά, να δουλέψει το ζυμάρι, να γίνει ωραίο και όμορφο. Έτσι. Εγώ τα φτιάχνω με αυτόν τον τρόπο, με το δικό μου τρόπο. Υπάρχουν και στο ίντερνετ, έχω δει πολλές συνταγές. Εγώ τα φτιάχνω έτσι. Και ό,τι οι φίλοι μου έχουν φάει και έχουν κάνει μετά από μένα, τους αρέσει πάρα πολύ. Το πυροσκή που κάνω εγώ δεν είναι ούτε λαδερό, είναι τραγανό, επειδή η βάση είναι ο ζουμός από πατάτα. Ξεκινάμε με τις γεμίσεις. Αυτός είναι ο κιμάς. Έτσι, μαγειρημένος. Και μ' αρέσει να δουλεύω με τα χέρια μου, χωρίς γάλια, να αισθάνομαι το ζυμάρι. Ωραία! Εδώ έχω ετοιμάσει και λίγο αλευράκι. Εσύ, Βλαντίμηρε, αν θέλεις βάλε εδώ, δείξει και στην κάμερα ότι έχουμε εδώ τη γαλοπούλα με το τυρί. Βάλε 10 κομμάτια εδώ. Θα βάλω από πάνω. Ναι, έτσι. Θα φτιάξω κενό. Ναι, έτσι. Βάλε. Να σας δείξω και το τρόπο. Εγώ
τα πυροσχή με κιμά τα κάνω πάντα στρογγυλά, πάντα. Και μετά τα βουτάω έτσι λίγο στο αλεύρι, έτσι. Τότε θα το έκανα αυτό. Τα πυροσχή με πατάτα τα κάνω εγώ μακρόστινα. Μπορείτε να κάνετε και νηστίσιμα, επειδή το ζυμάρι μου είναι νηστίσιμο. Δεν βάζω ούτε γάλα, ούτε αυγό. Και ξεκινάει και το Πέτρο Παύλο, η νηστεία. Ναι, από Δευτέρα, από αύριο ξεκινάει η νηστεία του Πέτρου και του Παύλου. Εδώ έχω ετοιμάσει μία γέμιση που θα σας δείξω και τώρα, που έχει μανιτάρια και πατάτα. Αυτό είναι νηστίσιμο και το ζυμάρι μας είναι νηστίσιμο και μπορείτε να φτιάξετε να φάτε μέσα στη νηστεία. Μπορείτε να κάνετε και με πατάτα. Μπορείτε να κάνετε και με το λάχανο. Και δεν χρειάζεται να κάνετε και τουρσί λάχανο. Μπορείτε απλώς να ψιλοκόψετε το λάχανο, να το βάλετε στο τηγάνι μαζί με το κρεμμύδι, να το τσιγαρίζετε και στο τέλος να προσθέσετε λίγο λιμονάκι, να είναι έτσι σαν λίγο ξινούλικο. Και θα σας πει σαν να είναι με το τουρσί. Τόσες πληροφορίες! Το λάδι μας καίγεται. Το πυροσχή πρέπει να το να τηγανίσουμε στη μέτρια φωτιά. Αν θα το κάνουμε στη πιο χαμηλή φωτιά, θα κάτσει πολλή ώρα στο τηγάνι το πυροσχή και θα προκύζει πολύ λάδι το ζυμάρι. Λοιπόν, αυτό τι έχει μέσα, είπαμε? Αυτό έχει μανιτάρια, πατάτα και τσιγαρισμένο κρεμμύδι. Τα μανιτάρια θα τα κάνουμε μακρόστινα, να μπορούμε να τα ξεχωρίζουμε από το πυροσχή με το κιμά. Τα βουτάτε λίγο μετά στο αλεύρι. Θα σας δείξω μέχρι το τέλος πώς τα κάνω εγώ. Στο μεταξύ έχουμε κλείσει παράθυρα, πόρτα, να μην χτυπήσει ο αέρας, να μην έρχεται ο παγωμένος αέρας και να μην μας πέσει και το ζυμάρι. Απλά αλλάζει το μέγεθος με τη θερμοκρασία ή αλλάζει και η γεύση? Όχι, δεν αλλάζει η γεύση. Ανάλογα τη θερμοκρασία αλλάζει η εμφάνιση, το φούσκωμα. Δεν θα γίνει το πυροσχή σωστό όπως πρέπει. Δεν τα πυροσχή έχουν αφήσεις τώρα. Αυτά. Τα πυροσχή είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Πολύ μεγάλη ιστορία. Το ότι έχουν φτάσει και στην Αμερική. Στην Αμερική, Καναδά με τους πρόσφυγες. Εξάλλου οι έμποροι έχουν φτάσει σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, τώρα με την γαλοπούλα θα το κάνουμε στο τρίγωνο σχέδιο. Να μπορούμε να ξεχωρίζουμε τα πυροσχή. Έτσι, ότι αυτό είναι στρογγυλό, αυτό είναι τρίγωνο. Όταν κάνουμε ζαμπόν και τυρί, το κάνω τετράγωνο. Έχω φάει με ζαμπόν και τυρί. Δεν ξέρω αν το έχεις φάει. Όχι. Από Πατάτα και κιμά, τίποτα. Από μένα δεν το έχεις φάει, επειδή εγώ δούλευα σε ένα φούρνο και έφτιαχνα εκεί ωραία και όμορφα πράγματα. Εντάξει, αν θα κάνεις μόνο με γαλοπούλα ένα είδος πυροσχή, δεν χρειάζεται να κάνεις σχέδια, επειδή θα ξέρεις ότι είναι ένα σχέδιο. Όταν κάνεις διάφορα σχέδια, κάνεις και διάφορα και στρογγυλό, μακρόστενο και τρίγωνο. Στο μεταξύ το ζυμάρι μας είναι τόσο ωραίο που σχεδόν είναι έτοιμο. Μπορούμε σε λίγο να ξεκινήσουμε. Σήμερα, επειδή ακόμα δεν έχει ξεκινήσει η νηστεία, μπορούμε να ξεκινήσουμε πρώτα να τηγανίσουμε και τα πυροσχή με κιμά, επειδή τα κάνατε, τα πλάθαμε πρώτα. Έχει και σημασία το πόσο κάθεται? Ναι, τώρα αφού αυτό έχει γίνει, ας πούμε, αν θα κάτσει παραπάνω, θα ξεκινήσει να πέφτει το φούσκωμα. Επειδή η μαγιά δουλεύει την ώρα που πρέπει να δουλεύει. Έχει και η ώρα του η μαγιά. Πώς, πολλές φορές πας στο φούρνο και το ψωμί βγήκε πλακωτό, επειδή ο φούρναρης δεν πρόσεξε
Έτσι, ακούτε έτσι. Το ζυμάρι, να. Έχουμε κάνει από 10 κομμάτια. Περίπου, ναι. Ναι, περίπου. Για σήμερα να σας δείξουμε. Λοιπόν, σχεδόν έχει γίνει, αλλά θα τα αφήσουμε λίγο ακόμα. Ναι, αυτά. Μας έχει μείνει και λίγη γέμιση, αν θέλουμε μετά κάνουμε ξανά ζυμάρι. Αν όχι, για άλλη φορά. Εννοείται πως θα κάνουμε. Ό,τι θέλετε. Να έχουμε καμιά εβδομάδα να φάμε. Και λουκάνικο, εγώ πιο πολύ δουλεύω το λουκάνικο με λουκάνικο φραγκφούρτης. Το κόβεις είναι και 17 πόντους, το κόβεις σε 3 κομμάτια και βγαίνει πολύ ωραίο στη μέγεθος το λουκάνικο πυροσκή. Το κοκτέιλ, το λουκάνικα είναι πολύ μικρά. Αυτά συνήθως τα κάνουμε στα παιδικά πάρτι, που τα μωρά δεν μπορούν να φάνε ένα μεγάλο πυροσκή, έτσι. Το πιο περίεργο πυροσκή πως έχουν ζητήσει. Διάφορα. Ζητάνε. Ο ένας ζητάει μέχρι και... Ο ένας ζητάει να έχει μέσα μαϊντανό, άλλος ζητάει άνηθο. Διάφορα πράγματα, διάφορα. Ό,τι θέλεις μπορείς να φανταστείς ζητάνε. Λοιπόν, παιδιά, ξεκινάμε το τηγάνι. Τώρα, για να δοκιμάσω εγώ, θα πετάξω έτσι λίγο μέσα, να δω αν είναι έτοιμο. Το λάδι μας είναι έτοιμο. Όπως είπαμε, το τηγάνι θα το κάνουμε σε μέτρια φωτιά. Έτσι. Το λάδι είναι έτοιμο και ξεκινάμε. Κοιτάξτε, το πυροσκή πριν ξεκινήσεις να το τηγανίζεις, το βάζεις λίγο έτσι, το πατάς. Γιατί το κάνουμε, ξεκινάς από τη μέση. Επειδή η ραφή που είναι εδώ, να μην είναι χοντρό ραφή, να είναι λίγο πλακωτό, να μπορεί να ψηθεί το πυροσκή όμορφα, έτσι. Έχω χάσει την μπάλα με τόσες πληροφορίες. Δεν ήξερα ότι είναι τόσο μπαλούκι. Τι μπαλούκι, είναι και πολύ. Ωραία. Ροδίζουν έτσι το ζυμάρι. Κοιτάξτε τι όμορφα που βγαίνουν. Πολύ τέλεια. Εδώ στο μεταξύ έχουμε ετοιμάσει τα ψιά. Αλλάζει και χρώμα. Ναι, βάλαμε και χαρτί από κάτω να απορροφήξει λίγο το λάδι. Που άσχετα τώρα το πυροσκή που βγάζω εγώ δεν έχει πολύ λάδι. Φτιάξτε και θα δοκιμάσετε και θα το καταλάβετε τι λέω εγώ. Εν τω μεταξύ άλλαξε το χρώμα κατευθείαν. Βέβαια. Ωραία. Τώρα περιμένουμε να τηγανίσει. Να γίνονται τα πυροσκή. Μόλις καταλαβαίνεις ότι αρχίζει και από κάτω παίρνει χρώμα, εγώ αρχίζω και τα γυρίζω. Για να ψήνονται, να τηγανίζονται όμοια. Άρα με το χρώμα το πάρουμε, όχι με χρόνο. Όχι με χρόνο, δεν υπάρχει χρόνος. Εδώ δεν είναι στο φούρνο που το βάζεις για 20 λεπτά, για 30 λεπτά. Στο τηγάνι βλέπεις το χρώμα που παίρνει. Γι' αυτό το κάνεις, μόλις κάψεις το λάδι, κάνεις το μάτι, τη φωτιά, στο μέτριο. Να ψήνεται, να τηγανίζεται στην ίδια θερμοκρασία. Να, αυτά εδώ σχεδόν είναι έτοιμα. Και εγώ τα γυρίζω έτσι, να γίνονται και το όμορφο χρώμα να έχουν τα πυροσκή και να ψήνονται ωραία. Τα βγάζω έτσι, τα βάλω σε πολύ όμορφη σειρά, επειδή δεν μου αρέσει το πυροσκή να βγαίνει πλάτσα πλούτσικο και τσαλακώνεται. Εγώ τα κάνω έτσι και σε όποιους έχω δείξει, έχω μάθει και στα νύψια μου, τους έχω μάθει να κάνουν αυτό. Έτσι. Βλέπετε, πατάω εγώ, ξεκινάω από τη μέση, για να ψήνεται όμοια το πυροσκή. Έτσι. Γιατί το πατάω, επειδή μπορεί να φουσκώσει, να πάρει όγκο και θα μείνει άψητο το πυροσκή. Δηλαδή από άσπρο γίνεται τύπου κόκκινο μπέζο. Το καφέ. Ναι, εγώ αρχίζω και τα γυρνάω. Να ψήνονται όμορφα. Για ούτε και πολύ, αλλά ούτε και είναι στο χαμηλό. Και την πετσέτα την βάζω πάντα εδώ. Για τον υδρότα. Για τον υδρότα. Άνθρωπο
τελειώνουμε. Τα βάζουμε εδώ πέρα, τα τηγανίζουμε και μετά θα φάμε. Ναι, τώρα εντάξει, τι. Μας μένει μετά το ζαμπόν και ζαμπόν, σαλάμι, τι είναι αυτό, τυρί. Γαλοπούλα με τυρί. Γαλοπούλα με τυρί. Τώρα ξεκινάμε και τηγανίζουμε τα πυροσκή. Τα οποία τι είχαμε βάλει εδώ? Είχαμε βάλει μανιτάρια, τσιγαρισμένα με κρεμμύδι. Και μετά μας μένει το ζαμπόν με τυρί. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ενώ είναι έτοιμα εδώ πέρα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, τελειώσαμε με μανιτάρια. Τώρα θα κάνουμε τα τρίγωνα που σας είχα πει. Με γαλοπούλα και τυρί. Και ακούστε εδώ, όσα έχει φτιάξει στη ζωή της πυροσκή, πας και έρχεσαι σε Ρωσία 5 φορές. Άμα τα βάλεις στη σειρά. Ένα. Άκου τώρα. Οπότε αυτό για σένα είναι ένα παιχνιδάκι. Παιχνιδάκι. Εδώ φτιάξαμε το άλλο σχήμα. Το τρίγωνο σχήμα. Έτσι. Και το ζυμάρι να μην φοβόσαστε να το δουλέψετε. Πιάστε άνετα το ζυμάρι με τα χέρια σας. Δεν είναι κρίσταλο. Δεν θα σπάσει. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αν θα κάνετε πολύ μεγάλη ποσότητα πυροσκή και βλέπετε ότι μαυρίζει το λάδι σας, βγάζετε τα πυροσκή από το τηγάνι, δίνετε τη φωτιά, παίρνετε ένα σκεύος, αδειάζετε σιγά σιγά το λάδι, έτσι, μετά με χαρτί, στεγνό χαρτί, σκουπίζετε όλη τη μαυρίλα, καθαρίζετε το τηγάνι από μαυρίλα και ξανά μεταβάζετε το λάδι. Το λάδι θα είναι καθαρό και δεν θα έχει μαύρο χρώμα ούτε το πυροσκή. Αυτά είναι κάποιες λεπτομέρειες. Και δεν χρειάζεται σε κάθε τηγάνισμα να αλλάζετε το λάδι και να βάζετε φρέσκο λάδι. Με αυτό το λάδι μπορείτε να κάνετε ακόμα 10 τηγανιές, ας πούμε. Αλλά θα το καθαρίζετε, θα το στραγγίξετε, θα το καθαρίσετε και θα ξαναδουλέψετε. Αυτά, εμείς τώρα είμαστε στο τέλος. Σήμερα σας έχουμε φτιάξει 3 είδη. Με γαλοπούλα τυρί, με μανιτάρια και πατάτα πουρέ και με καρκιμά. Λοιπόν, εμείς είμαστε έτοιμοι σχετικά με τη συνταγή. Τι, μπορούμε να πούμε μόνο τα βασικά, τα υπόλοιπα. Ο καθένας μπορεί να βάλει ό,τι θέλει εδώ μέσα. Συνταγές για γέμιση δεν είπαμε τίποτα, επειδή ο καθένας ό,τι θέλει κάνει. Ό,τι γέμιση θέλεις φτιάχνεις. Για το ζυμάρι σας είπαμε, πάνε 2 κούπες, ό,τι κούπες θέλετε, μεγάλες κούπες, μικρές κούπες. Ό,τι κούπα θα πάρετε θα βάλετε όλα τα ίδια. 2 κούπες ζωμό από πατάτα, 3,5 κούπες θα σας πάρει αλεύρι, να μην σας φανεί ότι είναι ρουλό είναι το ζυμάρι. Έτσι πρέπει να είναι. Το ζυμάρι πρέπει να μιλάει, να είναι ζωντανό. Θα βάλετε 2 ίσιες ζάχαρη, κουταλίτσες, χωρίς βουνό και ένα αλάτι. Και 2-3 κοφτίτσες λάδι στο τέλος να μαζεύετε το ζυμάρι. Και μετά κλείνετε από πάνω το μπολ με μεμβράνη, σκεπάζετε με μία πετσέτα, αφήνετε για 30 λεπτά το ζυμάρι να φουσκώσει. Μετά όταν γίνει το ζυμάρι, ξανά λαδώνετε τα χέρια σας, ξανά δουλεύετε το ζυμάρι και ξεκινήσετε να πλάθετε. Σας έχω δείξει. Θα κάνετε τα μπαλάκια, μετά τη γέμιση και τα σχήματα όπως θέλετε. Αυτό. Και είπαμε, χρειάζεται ζεστός χώρος, αγάπη στην καρδιά, καλή διάθεση. Ναι, χωρίς αγάπη δεν γίνεται. Και να βάλετε το νεράκι σας σε αυτό που θα κάνετε. Καλή όρεξη. Καλή όρεξη και καλή επιτυχία. Τα σφιντάνια. Γεια σας.